Καλησπέρα, εδώ βλέπουμε ένα σχιστικό ξύλο 3000 W 2230 V οικιακό και πάμε να το δούμε λίγο πως είναι. Εδώ είναι τα παρελκόμενά του. Δύο ρόδες και κεντρικός. Λοιπόν, αυτό είναι γύρω γύρω το μηχάνημα. Πριν κάνουμε οτιδήποτε χαλαρώνουμε εδώ πέρα τη βαλβίδα, αυτό το πόμα, για να παίρνει αέρα. Εδώ μέσα είναι τα υγρά, οπότε χαλαρώνουμε. Όταν θέλουμε να μετακινήσουμε, τη σφίγγουμε. Εδώ είναι stop και έναρξη και παίρνει σε αυτό το σημείο την μπαλαντέζα. Εδώ έχουμε το μοτέρ. Σε αυτό το σημείο πάει αυτό εδώ το εξάρτημα που μπαίνει στο πλάι για να στηρίζει το γκορμό. Τώρα εμείς δεν το βάζουμε και θα το μετακινούμε λίγο, οπότε μας είναι περιττό. Από αυτή την πλευρά έχουμε εδώ ένα γάντζο, τον έχουμε βάλει, ο οποίος με αυτό το εξάρτημα ο γάντζος πάει εδώ κάπως έτσι, σε αυτό το σημείο γαντζώνει στη βιδούλα που έχει μέσα από κάτω και η αλυσίδα που έχει σε αυτό το σημείο τη βάζουμε εδώ, ούτως ώστε όταν σηκώνεται να σηκώνεται μαζί και ένα μεγάλο ξύλο που έχουμε βάλει εδώ πέρα. Η βάση του είναι εδώ, μαγκώνει εδώ η βίδα να στέκεται και με την αλυσίδα ανεβαίνει. Και αυτό δεν το βάζουμε τώρα επειδή θα το μετακινούμε. Δεξιά αριστερά μπαίνουν σε αυτό το σημείο δύο ρόδες, φαίνονται αρκετά καλές, το οποίο με έναν άξονα μπαίνει από εδώ και σε αυτό το σημείο πάνω από το μοτέρ μπαίνει αυτή εδώ η ρόδα, η οποία όπως βλέπετε είναι λαστιχένια, πολύ ανθεκτική, στρίβει και μπορείς να το μεταφέρεις με το μοχλό που έχει εδώ. Το φέρνεις σε αυτή τη θέση, το κατεβάζεις και η ρόδα αυτή ακουμπάει κάτω, έτσι ώστε να είναι πολύ εύκολη μεταφορά. Τώρα για τη λειτουργία του μηχανήματος πρέπει να πάρουμε αυτό το μοχλό έτσι ώστε να το φέρουμε και να τον κατεβάσουμε. Είναι και για τη στήριξη ενός ξύλου και ταυτόχρονα πιέζουμε αυτό το μοχλό με το άλλο χέρι προς τα κάτω. Έχει δύο σκάλες, μία αργή για να το σκίσεις και μια πιο γρήγορη μετά για να το ανοίξει, και μετά με αυτό το μοχλό τον κατεβάζουμε κάτω για να σηκωθεί το έμβολο. Αυτό είναι το μηχάνημα, είναι πολύ απλό, πάρα πολύ δυνατό. Το έχουμε κάνει μια δοκιμή για οικιακή χρήση, εννοείται. Μπορεί να κόψει πολύ ξερούς κορμούς, ακόμα και ευκάλυπτα τους έχει πολύ άνετα. Κάτι τελευταίο, σε αυτό το σημείο όπως βλέπετε έχει ένα γάντζο εδώ και ένα γάντζο εδώ, το οποίο όποιος θέλει να το σηκώσει με κάποιο γερανό μπορεί με δύο σχοινάκια και το σηκώνει με ένα γερανό για τη μεταφορά του. Αυτά εν ολίγης για αυτό το μηχάνημα. Θα ακολουθήσουν και να δούμε διάφορων τύπων ξύλων που θα σκίζουμε.